Γεια σας και καλώς ήρθατε στο Mama Pinao TV. Είμαι ο Τάσος και σήμερα θα φτιάξουμε την πιο νόστιμη, εύκολη, γρήγορη κοτόσουπα. Πάρα πολύ ωραία συνταγή, πάμε να τη φτιάξουμε. Σε κατσαρόλα, σε μέτρια φωτιά, ζεσταίνουμε νερό. Αλατίζουμε καλά και αφήνουμε το νερό να βράσει. Θα χρησιμοποιήσουμε μπούτια κοτόπουλου χωρίς πέτσα. Τα ρίχνουμε στην κατσαρόλα με το νερό. Προσθέτουμε το ρύζι, το οποίο έχουμε ξεπλύνει καλά, και τζίντζερ. Δείτε αναλυτικά τη συνταγή με τις δοσολογίες των υλικών στο mamapinao.gr. Όταν το κοτόπουλο μαγειρευτεί μετά από περίπου 10 λεπτά, το αφαιρούμε από τη σούπα. Προσθέτουμε την γλυκοπατάτα σε ροδέλες, το πράσο και το φύλλο δάφνης. Ανακατεύουμε καλά. Ξεψαχνίζουμε το κοτόπουλο χρησιμοποιώντας 2 πυρούνια. Θέλουμε να το μαδίσουμε σε λεπτές ίνες. Το επαναφέρουμε στην κατσαρόλα με τη σούπα. Ανακατεύουμε τα υλικά και αφήνουμε τη σούπα να βράσει για περίπου 20 λεπτά. Η κοτόσουπα είναι έτοιμη όταν δέσει και χυλώσει ελαφρώς, χωρίς να γίνει πολύ σφιχτή. Προσθέτουμε το χυμό λεμονιού και αλατοεπιπερώνουμε για να ενισχύσουμε τη γεύση. Προσθέτουμε τη σόγια και ανακατεύουμε. Σερβίρουμε την κοτόσουπα σε μπολ. Φίλες και φίλοι, η κοτόσουπά μας είναι έτοιμη. Πεντανόστιμη, λαχταριστή, πάρα πολύ εύκολη, πολύ υγιεινή. Τι άλλο να ζητήσει κανείς. Μέχρι το επόμενο βίντεο να κάνετε ένα μεγάλο like και εγγραφή στο κανάλι αν δεν έχετε κάνει για να μην χάνετε κανένα βίντεο. Είμαι ο Τάσος, πολλά φιλάκια. Γεια σας.